Θα κάνουμε το ραπ. Πίστηκα, αδερφίστηκα. Freestyle και εσύ freestyle. Δεν βλέπω. Όχι φίλε, θέλω να κάνω τα φυλάρια με πράγμα. Ήσου στολή σου, χωνάμε για ποτό. Ακουστοντούς στο ηχοτρόν κι είναι πάντα σε κατάσταση ζαπών. Στο TV την κλόν θα βγω στη TV και σε DVD για να βλέπουνε μέχρι και οι καβοί. Τι πάει να πει τους, πάντα θα ακούς. Κοίταξε να δεις που να κόψε το κουσκούς. Φέρνουμε ρυθμούς έτσι για να αρρωστήσεις χιλιάδες στήσεις. Ήρθε η στιγμή κολοναστήσεις γιατί με λένε τούση και χτυπάνε οι ρήμες στο κεφάλι τους. Ξέρεις τι σημαίνει βούτσα πάλι κι ούτε με κι άλλοι δεν θα με δούνε. Ναι, τι να πούνε οι μαλάκες είναι που να κρυφτούνε. Έκανα σαρδάμι ρήμες σε χτυπάνε στο κεφάλι. Πέφτεις κάτω σαν τον Βαντάμ. Δεν ακούω Wu-Tang Clan, ακούω εμπορικά. Τώρα μπαίνει ο Σέξπιρ για να τραγουδήσεις κατά. Σ' αγαπώ γι' αυτό και ζω στο κρεβάτι. Αυτό το άρωμα σου το μεθυστικό. Κι όταν λες αν σου μυρίζει κάτι, σου λέω πως χέζω πάνω μου σαν σπαστικό. Τους μπαίνει τακτά με ατάκα τα σκατά. Τα πατάς και θα έρθει η ώρα που θα τα φας. Είναι ότι πας που κολλάει μαγιές, oh yes. Το US έρχεται μέσα από φωτιές, yes. Τα κίσια Τούσις, να δεις γαμίσια, θα σε στείλει κάτω από τα κυπαρίσια μες στον τάφο. Με λένε Τούσις, σε γαμπώ και στο υπογράφω. Τώρα ήρθε η στιγμή ο Σέξπιρ να πει. Λοιπόν εγώ, τα χέρια στο ρυθμό να σας δω. Κοιτάξτε τα χέρια μου δεξιά αριστερά. Περνάει και ένα με αριστερά. Αριστερά τον γράφει αστυνομία και μου λένε μέχρι τις 1 εδώ θα κάτσεις πούστη. Με λένε κυρία, θα σε κάνω κυρία. Ποιο λοιπόν, πάμε το ρεφρέν. Βάλε η καρδιά μου το πιο σφιχτό ρεμά σου. Είναι το άρωμα σου το μεθυστικό. Θέλω απόψε να σε κυκλοφορήσω. Ήσου στολή σου να πάμε για ποτό. Πάνω στην παρά. Άμε όλοι, κλείστε μιμήσεις και τραγουδίστε. Γεια σου ρε τηλέμα και από Θεσσαλονίκα. Γεια σου ρε Στέλιο, γεια σου ρε Σπύρο, γεια σου ρε Άμι, γεια σας όλους, πες τα τους. Πάλι κοιμήστε η φωνή. Όνα. Το πορέμα σου είναι σεξι. Σε γαμάω μέχρι τις 6. Όχι μόνος μου με 5-6. Έτσι για να δεις τι πάει να πει πούτσα. Και όταν μπαίνεις σπίτι μου που τα να βγάζεις τα παπούτσια. Στην πόρτα βάζω καπότα. Κλείνω τα φώτα. Σου παίρνω την κοιλότα πως πρώτα. Θα παίρνεις την πούτσα μες στο στόμα. Και ακόμα θα βάζω πόμα σε κάθε βρώμα. Κοίταξε να δεις το freestyle πως πάει. Το σπάει και πάντα μαγκιάσω το σκολάει. Χτυπάει με κλόπ στο κεφάλι. Πούτσα πάλι. Απλώς τυχουργικό παρτάλι. Να ήταν κι άλλοι. Κάποιοι. Είναι μόνο εγώ που μπορώ να το χρονίσω τη μύτη του, την ακούω στην ανάσταση. Αυτό σκυλάς μάλλον. Κι εσύ, δεν είναι τα Κινέζος μαλάκα. Όλος ο μήλος στα πόδια σου χαλεί. Έχουμε 5 λεπτά. Να ξέρετε ότι σας αγαπάμε όλους εσάς. Και το τελευταίο ρεφρέν είναι γραμμένο για όλους σας. Πάρτε ήχοτρον και ενώ το μήνυμά σας. Στείλτε ένα μήνυμα χροσμεθυστικό. 54-0-0 και 5. Τα παλαμάκια μου γκρεμίσαν στο τύπανο. Πάτα τώρα όλα στο αρπακόλα. Πάνω στην κονσόλα, όντως ήρθε να σου ρίξει πολλά καριόλα. Μέσα στο στόμα τα πίνεις, τα χίσια, καμίσια. Να δεις που σου κάνω κατά τα κυπαρίσια στα ίσια. Πάντα θα σταχώνω όλο το χρόνο. Μπορώ να σε κατατροπώνω με ένα μικρόφωνο. Μόνο να χωνώ κάθε μέρα και τα χέρια στον αέρα και τα πόδια. Ξέρετε λίγο όπως τα χταπόδια. Πόδια, πάρα πολλά που βοσκάνε. Οι ρήμες στο κεφάλι σκάνε. Μαλάκα αυτό ρε φρέ το ακούω. Πέρασα την
γυρνάς και θα σπάσω. Για μια ολόκληρη ζωή. Όλο και ο ίδρωτας φτάζει, σε γαμάω μέσα στο μπουρνάζι, πάνω στο περβάζι, πατούδρι μέσα αδειάζει. Αράδες, με κουβάδες, χιλιάδες, γαμιάδες, τάδες. Ό,τι ο τούσης δεν μασάει, πάντα σε πατάει. Πάντα μέρη μες τα χτυπάει και με μαουτάει. Κινήσεις, ήρθε εδώ για να τη γαμίσεις. Είναι ο τους και ο Σέξπιρ και όχι απομιμήσεις. Από το χαρτί θα σε σβήσει, ξέρεις κάτι. Με λένε τους και σου μπαίνει ο πούτσος μες το μάτι. Το κοινό το μήνυμά σας στο 54005. Καληνύχτα σας λοιπόν. Το επόμενο τραγούδι που θα ακολουθήσει το είχαμε γράψει κάποτε. Ποιο θα βάλεις? Δεν έχω ιδέα. Γι' αυτό λοιπόν το λέω, το είχαμε γράψει κάποτε. Βάλε ένα ρε μάλακα παλιό. Βάλε το παίρνει το Ισικάνι, άντε. Όχι, είναι κάτι κάκυρο, έχει κανένα μουνά.